καλώς ήρθες ξανά. Καλώς σας βρήκα. Θέλω να μου πεις πού βρισκόμαστε. Είμαστε στο Pilates by Mandy, που έρχομαι και κάνω πιλάτες με τη Mandy, την Περσάκη. Και ουσιαστικά είναι ένα μέρος που επανήλθε το κορμί σου μετά το ατύχημα που είχες το περασμένο καλοκαίρι. Μόλις μου δώσανε λίγο το OK οι γιατροί να προχωρήσω λίγο στη γυμναστική μου προτείνανε τους πιλάτες. Το έψαξα λίγο, είδα και ότι οι αθλητές παγκόσμιο ως ο Πιέρ έκανε πιλάτες, είδα και ότι ο Τζόσεφ Πιλάτες ήταν παλιός πυγμάχος και είπα να το δοκιμάσω. Θέλω να ρωτήσω για εκείνη τη νύχτα, τα ξημερώματα, δεν ξέρω, μου πεις, αν θες να μου πεις, τι είχε συμβεί και τι θυμάσαι εσύ από τότε. Ήμασταν κάπου όλοι μαζί παρέα και γίναγα σπίτι για να πάω να πάρω τη βαλίτσα γιατί φεύγαμε διακοπές. Πηγαίναμε με τα παιδιά Ελαφώνησο. Με έκλεισε ένα αμάξι, δεν πρόλαβα να αντιδράσω και χτύπησα στο πεζοδρόμιο, έφυγε αλλού το μηχανάκι και εγώ έφυγα στον αέρα και μπήκαμε στο περίπτερο. Κλειστό το περίπτερο, το άνοιξα εγώ εκείνη τη μέρα. Θέλω να φάω κουρασάν. Είδα, πραγματικά ήταν τελείως ανοιχτό το περίπτερο. Ανοιχτό. Δηλαδή τα πάντα. Ήταν σοκολάτες κάτω. Το σώμα μου τις έσπασα τις λαμάδες. Από το νοσοκομείο τι θυμάσαι? Θυμάμαι λίγο που πονούσα υπερβολικά. Ήμουνα βέβαια στον κόσμο γιατί μου δίνανε φάρμακα εκεί πέρα. Απλά επειδή πήγα να κάνω μια απότομη κίνηση στο πόδι μου, επειδή είχε γυρίσει το πόδι τελείως και πήγα να μου το ισιώσουν εκεί πέρα. Θυμάμαι ότι ξύπνησα και ζήτησα να πάω αλλού. Δεν θυμάμαι πολλά πράγματα. Το μόνο που θυμάμαι είναι ότι ρώταγα αν ήμουν μόνος μου στο μηχανάκι, αν χτύπησα κάποιον, γιατί δεν θυμάμαι πολλά, και να φέρνουν τον γιατρό μου. Αυτά. Φαντάζομαι ότι ήμουν στο κρεβάτι, φωνάζω τη μητέρα μου, λέω χτύπησα κανέναν, μου λέει όχι, λέω ήμουν μόνος μου, λέει ναι, και ξαναλιποθυμάω. Μετά ξαναξυπνάω και λέω φέρτε τον γιατρό μου. Έρχεται ο γιατρός μου, του λέω πάθα αυτές τις ζημιές. Μόνο του λέω πες μου ότι θα ξαναπαίξω. Αυτές τις 2 αιώνιες είχα μόνο. Μου λέει θα ξαναπαίξεις. Και ξαναλιποθύμησα. Πέρασε από το μυαλό σου, έστω και για λίγο, ότι δεν θα ξανανεύει στο ρινγκ? Κοίτα, οι ζημιές ήταν πάρα πολλές, δηλαδή έπαθα πολλές ζημιές, αλλά όταν μέσα σου πιστεύεις ότι θα ξαναπαίξεις, ό,τι και να γίνει δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Ήξερα ότι θα καθυστερήσω πολύ, γιατί μου λέγανε θα κάνω 6 μήνες να περπατήσω. Γιατί το έσπασε ο αστράγαλος σε 5 σημεία, η πέρον είχε διαλυθεί τελείως, έβαλα 2 νοσχεύματα στο πόδι. Μόνο το πόδι δηλαδή ήταν ζημιές. Αλλά μέσα είχα θέληση και συνέχισα, δεν το έβαλα κάτω. Αν δεν ήσουν αθλητής, εγώ πιστεύω ότι δεν θα το... Αυτό μέσα. Αυτό δηλαδή, γιατί έπαθα και αιμορραγία στο πνεύμονα. Είχα πολλά. Ράγισα τα πλευρά μου, έσπασα συντριπτικό ιωμοπλάτη. Έσπασα ένα σπόνδυλο στη μέση, είχε φύγει ένα κομμάτι. Δηλαδή, άμα δεν είχα κάπως το σωματότυπο αυτό, δεν θα πιστεύω θα ζούσα. Δόξα τω Θεώ, όλα καλά πήγαν. Είσαι ένας ανανεωμένος Αλέξανδρος Νικολαίδης και θέλω να μου πεις πότε θα τον δούμε αυτόν τον ανανεωμένο. Όχι αν έχεις κλείσει κάτι, αλλά πότε θα σε δούμε ξανά με γάντια πάνω στο ring και σε κάποια διοργάνωση. Καταρχάς έχουμε κάνει συμφωνία με τον κύριο Στέφανο Κωνσταντινίδη. Η επάνωδος μου στα ring θα γίνει στο Battle. Τώρα σε ποιο... Εγώ και τώρα, δεν είδαν τα παιδιά, είχαν έρθει, ήταν το σπάνινγκ, είμαι σε καλή... Πρώτο σπάνινγκ δυνατό, ήμουν πολύ καλά. Τώρα θέλω να πάρω και την έγκριση από τους γιατρούς να μου πούνε ότι είσαι 100% καλά. Ή καλοκαίρι ή αρχές Σεπτεμβρίου, Οκτώβρη, οπότε είναι το επόμενο. Πολλές οι διοργανώσεις. Πώς σου φαίνεται αυτό το ότι είναι πολλές οι διοργανώσεις και όλο και περισσότεροι καινούργιοι αθλητές, περισσότεροι promoters, γίνεται χαμός? Ισχύει αυτό, αλλά βασικά τώρα πρέπει, άμα αγαπάνε το χώρο, πρέπει να τα βρούνε. Δεν γίνεται... Πρέπει να συνεννοούνται πότε θέλει να κάνει ένας διοργάνωση, πότε θέλει να κάνει ο άλλος. Καλό για τα παιδιά είναι για να παίζουν παιχνίδια. Δεν ξέρω τώρα, αυτά πρέπει να τα βρουν μεταξύ τους. Ναι, βγαίνουν ταλέντα συνέχεια. Το χώρος έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ. Βγαίνουν συνέχεια παιδιά. Και είναι πολύ καλό αυτό να γίνονται διοργανώσεις. Πρέπει να συνεννοούνται και να βγάζουν ημερομηνίες. Δεν μπορούν
κάθε εβδομάδα να παίζουν και να κάνουν διοργανώσεις και ίδια εβδομάδα. Ας τα βρούνε, ας κάτσουν κάτω όλα, αφού αγαπάνε το χώρο και να βγάλουν ημερομηνίες για να παίζουν τα παιδιά. Και τώρα θέλω να μου πεις, σε αυτή τη δύσκολη εποχή, ποιοι σε στηρίζουν πέρα από τη Μάντι που είναι και σύντροφός σου και σε γυμνάζει και σε βοηθάει να επανέλθεις. Θέλω να μου πεις ποιοι σε στηρίζουν από χορηγούς, γιατί δεν βρίσκονται πολλοί χορηγοί στην εποχή μας. Ναι, βασικά θέλω να ευχαριστήσω από την καρδιά μου το QNT και το Passaggio που με στηρίζουν ακόμα και τώρα και στις δύσκολες μέρες. Και σε στηρίζουν και σαν αθλητή, αλλά και έχετε αναπτύξει και φιλικές. Είμαστε φίλοι πάνω απ' όλα, είμαστε φίλοι. Έρχονται στα σπάρινγκ μου, στις προπονήσεις μου, παρακολουθούν, ειδικά και ο κύριος Εμίλιος αλλά και ο Κώστας ο Σπηγετόπουλος που έχει το Passaggio. Είναι παντού δίπλα μου, μου στέλνει, ενδιαφέρεται περισσότερο. Αυτός που έχει σπάρινγκ μου λέει πάμε και είναι δίπλα μου, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί είναι και πολύ καλό παιδί και είναι αληθινός άνθρωπος. Yes,